Το Σάββατο το βράδυ, ύστερα από την έντονη κακοκαιρία που σημειώθηκε στην πόλη της Δράμας, ο δυνατός άνεμος που υπήρχε, είχε ως αποτέλεσμα την πτώση ορισμένων κλαδιών στην περιοχή του ΚΤΕΛ, ενός δέντρου στο μνημείο της σφαγής της Δράμας δίπλα στη Ρεύμη που λέμε, και εδώ στην αστυνομία, πίσω την αστυνομία ένα ακόμα δέντρο. Εγώ πήγα το βράδυ και στα τρία σημεία, τα κατέγραψα και το πρωί, της Κυριακής βρισκόμασταν εκεί με τα συνεργεία, έτσι ώστε να απομακρύνουμε τα κλαδιά και τα δέντρα τα οποία είχαν πέσει, έτσι για να ανοίξουμε λίγο και λίγο την κυκλοφορία. Σήμερα βρίσκονται όλα τα συνεργεία μας μέσα στον κήπο, γιατί είχαμε και κάτι μικρά κλαδιά τα οποία σπάσαν από τα δέντρα. Υλικές ζημίες προκάλεσαν αυτά τα πεσμένα? Υλικές ζημίες υπήρχαν μόνο στην περιοχή του ΚΤΕΛ, ήταν τρία αυτοκίνητα παρκαρισμένα και χτυπήσαν αυτά τα τρία αυτοκίνητα. Όταν βρέθηκα εγώ στο σημείο, τα δύο λείπανε, το ένα ήταν ακόμα εκεί και μάλλον είναι ακόμα εκεί, γιατί με την αστυνομία δεν μπορούσαμε να βρούμε σε ποιον ανήκει. Είναι από άλλη πόλη το αυτοκίνητο. Ελπίζω κάποια στιγμή να το βρούμε και να απομακρυνθεί. Έχουμε στον προγραμματισμό μας να κάνουμε κάποιες εργασίες στην περιοχή εκεί πέρα, γιατί υπάρχει λίγο επικινδυνότητα ακόμα. Είμαστε εδώ, είμαστε παρόν, καθημερινά, ό,τι ώρα και να είναι, σαν πολιτική προστασία, σαν διεύθυνση Πρασίνου. Οποιοδήποτε μπορεί να μας ενημερώσει για οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει, να βρεθούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή εκεί πέρα. Για τα κλαδέματα περιμένουμε λίγο τον καιρό ακόμα? Τα κλαδέματα τώρα αρχές του μήνα, αρχές του Οκτωβρίου θα ξεκινήσουμε και θα ξεκινήσουμε τους κεντρικούς δρόμους της πόλης, οι οποίοι πρέπει να γίνουν, έχουν προγραμματιστεί ήδη.